Πορευθέντες μαθητεύσατε πάντα τα έθνη. Ο λόγος αυτός του Χριστού οδηγεί τους ιεραποστόλους μας στη σπορά του Λόγου του Θεού στους Αφρικανικούς αγρούς, εκεί όπου ο θερισμός είναι πολύς, μα οι εργάτες λίγοι. Βρισκόμαστε στο Κονγκό. Ο Επίσκοπος Κεντρώας Αφρικής, κύριος Νικηφόρος, ξεκινάει να επισκεφθεί τα πιο απομακρυσμένα χωριά μαζί με τη μικρή συνοδεία του, με την ελπίδα να μεταφέρει το μήνυμα του Χριστού στην αχανή αφρικανική χώρα. Θερμή υποδοχή του επιφυλάσσουν οι ηθαγενείς. Ας είναι ευλογημένο το όνομά σου, Θεέ μου, που μας οδήγησες εδώ, ψιθυρίζουν τα χείλη του. Ο λαός εδώ περιμένει και προσμένει, ευλογητός ο Θεός. Οι φοιτητές που σπουδάζουν στη Θεολογική Σχολή της Μητροπόλεως έχουν προετοιμάσει το έδαφος. Όλοι μαζί, μικροί, μεγάλοι, προσπαθούν να εκδηλώσουν τη χαρά τους για την επίσκεψη του πνευματικού τους πατέρα, του επισκόπου τους στην περιοχή. Ένα ποτάμι που κυλάει, ποτάμι αιώνιο ατέλειωτο, είναι ο λαός σου που περνάει την έρημο. Είναι αδύνατο να περιγραφεί η συγκίνηση και η χαρά των ηθαγενών, παιδιών, γυναικών και ανδρών. Χαίρομαι που σας γνωρίζω. Ο Επίσκοπος δέχεται τις ευχές του φιλάρχου, ενώ ο ίδιος τον ευλογεί. Εκδηλωτικός λαός οι Αφρικανοί αδελφοί μας. Θέλουν με κάθε τρόπο να μας ευχαριστήσουν. Τους ευλογούμε και τους ευχαριστούμε για την υποδοχή. Συνεχίζουμε την περιοδεία μας σε άλλα μέρη που μας περιμένουν. Γράφει σε γράμμα του ο Επίσκοπος Κεντρώας Αφρικής Νικηφόρος. Ο κυβερνήτης της περιοχής μας απέτρεψε να πάμε γιατί μας είπε ότι υπάρχει κίνδυνος να διαπλεύσουμε με πυρόγατα ποτάμια μέσα από άγρια δάση. Εμείς απαντήσαμε πως πρέπει να συναντήσουμε τους Ορθοδόξους, να τους λειτουργήσουμε. Μπροστά στην επιμονή μας υποχώρησε και μάλιστα μας έστειλε το δικό του κρατικό ταχύπλοο που θα ταξίδευε για πρώτη φορά. Και συνεχίζει ο Επίσκοπος. Ο Θεός μας βοήθησε
και φτάσαμε στη Σαμάνα, το μοναδικό χωριό που έχει χτισμένη εκκλησία και τιμάται στον Άγιο Ευθύμιο. Η υποδοχή και εδώ ενθουσιώδης και πολυπληθής. Ο κόσμος κρατούσε φοίνικες, χόρευε. Ο μοναδικός ιερέας της περιοχής, πατήρ Αυγουστίνος, μαζί με το ευλογημένο ποίμνιό του, μας υποδέχονται με τραγούδια και ενθουσιασμό. Πρώτη φορά έβλεπαν Λευκό, πρώτη φορά επίσκοπο, ένα πρωτοφανές πανηγύρι. Είχαν έρθει 70 χιλιόμετρα μακριά και περίμεναν μέρες. Έγινε η προβλεπόμενη υποδοχή στην εκκλησία, όπου έψαλε η αυτοσχέδια χοροδία. Μετά τους λόγους καθίσαμε έξω, κάτω από πανύψηλα δέντρα, με τους βασιλείς, τους φιλάρχους και τους πιστούς για να συζητήσουμε. Μας ζήτησαν να χτίσουμε ιατρείο επειδή κάνουν 4 μέρες να πάνε στο γιατρό, αλλά στο δρόμο πεθαίνουν γέροι και παιδιά από την ταλαιπωρία. Τους υποσχεθήκαμε ότι θα χτίσουμε ιατρείο και μάλιστα ο Θεός έστειλε κάποιον δωρητή. Ευχαριστώ. Είναι η Περαγία Θεοτόκιος. Μάμο Μαρία, Βίργο Μαρία. Να σας προστατεύει και να σας βοηθάει σε όλα τα καθήκοντά σας. Είναι μια πολύ παλιά εικόνα που βρίσκεται στην Ελλάδα. Έχει ζωγραφεί πριν 800 χρόνια και όταν προσευχόμεθα, αυτό είναι αντίγραφο του Λεκίδη, και όταν προσευχόμεθα σε αυτήν μας βοηθάει πάρα πολύ. Το πρωί, μετά τη Θεία Λειτουργία, αναχωρήσαμε. Ας είναι ευλογημένο το όνομα του Θεού. Ο λαός του Θεού έγινε ένα ποτάμι.
ποτάμι που κυλάει, ποτάμι αιώνια τέλειωτο, είναι ο λαός σου που περνάει την έρημο. Κάθε στιγμή σε κάθε ώρα, στρατιές, ιερές οι μάρτυρες, κι όλος σημώνουμε τη χώρα της χάριτος. Είσαι Χριστέ μου εσύ βροχή και εμείς σταγόνες πάνω στη γη, πάρε τις άλλες κάντες πηγή, κάν το ποτάμι μεγάλο βαθύ. Τα χέρια που είναι υψωμένα, τα χέρια που προσεύχονται, καν τα ενωμένα αγιοκέρια στον ουρανό. Καν η κολλήνα γινούμενα, το εμφρονούνται στην ψυχή, όρημα στάχια ζυμωμένα, ψωμί ιερό. Μία η αλήθεια, μία η φωτιά,